από καρδιάς τους συναδέλφους που ασχολήθηκαν με αυτή τη δουλειά και βέβαια δεν θα τους μνημονεύσω μόνο γιατί θα ήταν μεγάλη αδικία. Θα πω για την κυρία Καραγιανακίδου, η οποία είναι της Κρατικής Φιλολογίας. Ένα χρόνο έδωσε τον εαυτό της στο σχολείο μας και πέρα από αυτό δραστηριοποιήθηκε και την ιδέα της. Έφερε 5 θεατρικά έργα. Τα παιδιά επέλεξαν αυτό που θα δούμε σήμερα και με πολλή δουλειά, στερώντας βέβαια τον εαυτό της από την οικογένειά της, βοήθησε πάρα πολύ. Τον κύριο Κουρσούτοπο Βασίλη, φιλολόγο του σχολείου μας, ο οποίος παρότι έχει εξασφαλίσει από καιρό τη μετάθεσή του, ωστόσο η αγάπη του φάνηκε με την προσπάθεια του αυτή, βοηθώντας τη σκηνοθεσία του έργου με τον Καραγιανακίδου. Τέλος, την κυρία Γκρεκίδου, η οποία έκανε τα σκηνικά, επίσης και είχε την επιμέλεια των χειροτεχνημάτων που βλέπετε στο διάδρομο του χώρου αυτού. Και βέβαια η Καραγιανακίδου, όπως και εγώ, είμαστε από τους ανθρώπους που θα μείνουμε σε αυτόν τον χώρο και κάποιοι πρέπει να μείνουν σε αυτόν τον όμορφο, πραγματικά τόπο, αλλά τόσο ευτυχημένο. Επίσης να ευχαριστήσουμε το ΛΑΤ που βοήθησε με τους στρατιώτες στην κατασκευή των σκηνικών και βέβαια να ευχαριστήσουμε όλους όσους πιθανόν να ξέχασα να μνημονεύσω τώρα. Τους ευχαριστήσω από καρδιάς. Πριν αρχίσουμε την παράσταση, θα ήθελα να πω ότι τα παιδιά αυτά που θα βγουν εδώ στη σκηνή είναι εντελώς άφια. Πρώτη φορά δοκιμάζουν τον εαυτό τους σε θέατρο, ολοκληρωμένο έργο βέβαια, γιατί έχουν ασχοληθεί και με μονόπρακτα άλλες φορές, άλλες χρονιές, αλλά ολοκληρωμένο έργο όπως αυτό και τρέμει η ψυχικούλα τους και βέβαια πιθανόν και τα πόδια τους. Να τους βοηθήσουμε με το χειροκρότημά μας. Αφού ευχαριστήσω όλους σας που είστε απόψε εδώ, για μένα είναι πάρα πολύ συγκινητική η προσέλευσή σας. Αφού ευχαριστήσω τον κύριο Παπαϊωάννου για τα καλά λόγια που είπε, θα ήθελα να σας κάνω μια μικρή εισαγωγή στο τι θα δείτε απόψε, αφού όμως πρώτα μιλήσω για την υπεράνθρωπη προσπάθεια των παιδιών. Είναι παιδιά που, όπως σας είπε ο κ. Παπαϊωάννου, έρχονται σε πρώτη επαφή με ένα έργο για μεγάλους. Είναι παιδιά ακόμη και της πρώτης γυμνασίου και της Δευτέρας και κατά μήνο αναλόγω βέβαια της Τρίτης. Ήταν ένα έργο δύσκολο, κράτησε περίπου 2 μήνες στις πρόβες. Έφτασαν βραδιές που φτάσαμε μέχρι τις 11 το βράδυ και αυτά τα παιδιά χάνανε από τον ύπνο τους, γιατί έπρεπε βέβαια να ανταπεξέλθουν και στα μαθήματά τους. Και για αυτό το πράγμα πολλοί τους γονείς που ήταν θετικοί η παρουσία τους δίπλα στα παιδιά τους, Δεν μου λες, μήπως άκουσα τίποτα ουρές. Κοίτα να δω, να πάρε το προσταγή την κάμερα, είναι το... Γιατί τα άκουξες μόνη σου, αν είχα λεφτά θα πήγαινα στο κομμωτήριο, αλλά που λεφτά, μας την περασμένη εβδομάδα είχατε να μάτσο.
Είχαμε βλέπεις, μα τώρα δεν έχουμε φράγκο. Είσαι τρελή και οι δυο σου, να το ξέρεις. Εγώ φταίω. Το άντρα μου τα χέρια είναι τρίχα και δεν με στέκει δεκάρα. Ναι, γιατί πας πίσω εσύ. Δεν είδα ποτέ άμεσα τραπονογάγια γλέντια να του πεις όχι. Γιατί να του πω όχι. Ναι, είμαστε να μην είχαμε μια στάβα. Πρέπει να βάλετε κάτι στην άκρη. Ό,τι θέλετε. Αν είχαμε κάτι τακτικό, τότε ναι. Μα αυτός μια εβδομάδα δουλεύει και 2 κάτσες. Τι είναι ανάγκη να το τρώτε μαζεμένα και να πεινάτε ύστερα. Το περνάς 2 εβδομάδες, φυσικό κουραστής. Εδώ είναι το ψέγιο στο σημάδι. Σε ευχαριστώ κουμπλό μου, θα σας πω και τα δικά σου. Δεν μου χρειάζεται. Ραμόνα, μη σου πάρει τα παλιά. Ραμόνα, μη σου τώρα τα παλιά. Ραμόνα, μη σου πάρει τα παλιά. Ραμόνα, μη σου παλιά. Πήγε χτες στην τράπεζα και έστειλε όλα τα λεφτά στην Αγγλία. Σε παραδιάσει και πάλι στην Ελόγια. Και πώς θα πάει στην Πάρο, με τι λεφτά, κάποια λεφτά πολύ στο χέρι. Και θα σήκωσε πάλι τη συντάξη όλου του χρόνου. Ώστε μας φεύγεις αύριο. Θα φύγω να μην σας ενοχλώ. Τώρα, με παράπονο. Αφού μια έμπληκη γυναίκα εγώ με το ένα πόδι στο λάθος τους ενοχλώ όλους εδώ μέσα, θα φύγω να βρείτε την ησυχία σας. Καημένη και εσύ πια. Όλοι εδώ μέσα ζουν. Θα τύχει και μια παρεξήγηση. Μια παρεξήγηση καλή και άγια. Μα εσείς, αιωνίως επιφανείως, που κοπανάτε και τους ανακατάτε στα σκότια. Ναι ή όχι. Και αν είπαμε και μια κουβέντα παραπάνω, εσύ πάλι τότε στο σκόμπο. Α, εμείς στην Αγγλία αυτό δεν τα έχουμε. Φεύγω κι εγώ. Πάω να πάρω ένα χρονάκι να ξεκουραστώ. Και αν αργήσετε να με ξαναδείτε, σχολέστε με. Και ο Θεός θα σας χωράει. Έλα τώρα. Έλα, άντε τις κλάσεις. Από το ξέρω πως σας αγαπάμε. Σώμα και εγώ δεν σας αγαπώ. Μπορούμε εμείς να ζήσουμε χωρίς εσένα. Εκείνο μπορώ εγώ. Κάτσετε να παραπονιάτε. Δώσε μου να ξεσκοντήσω εγώ την βαλίτσα. Δεν χρειάζεται την ξεσκόνηση. Τα πράγματα τα ετοιμάζουμε εμείς. Εσύ κάτσε να ξεκουραστείς. Καλά να καπνίσω ένα τσιγαράκι. Όμως την βαλίτσα μου θα την τιμώ μονάχη. Μ' αρέσει να φτιάχνω το τσιγιάρικη βαλίτσα. Το Ελένα. Να, πάρω και το μαξιλαράκι να είσαι μαλακά μου. Ευχαριστώ. Δεν μου λες εσύ, πάλι την Πινελόπη μας παρατέλει. Ούτε την ξέρω την Πινελόπη που μου λες. Τότε τι το ράβεις και το ξυλός που το τρώσε το μάγγελο 2 χρόνια τώρα. Με συγχωρεί, κάτσε χρόνο δεν μου το άρεσε. Και είπες δεν θα έπρεπε να έχει τελειώσει. Έλατε, δεν το κοιτάω συνέχεια γι' αυτό. Το πιάνω από ό,τι μου κάνει κέφι. Περνάω το κομμύρα. Εγώ στη θέση σου θα πήγαινα και κάνα στεριάνι. Να με δει κανένα μάτι. Να πάρω τον αέρα μου. Ναι, πώς. Τι θα πει ναι, πώς. Επειδή ο άντρας του είναι θερμαστής, εσύ πρέπει να την περνάς με το κέντημα. Και εγώ σου λέω πως αυτό το ομορφόπεδο περνάει μια χαρά στο πιο λιμάνι αράζουνε. Τα ακούς. Μόνοι μου, πού να βγω, πού να πάω. Μα επειδή είσαι μονάχη σου πρέπει να βγαίνεις. Τι σας νοιάζει εσάς. Μια φορά το κέντημα δεν είναι άμερο στο προκάτι σου. Οι γυναίκες είμαστε και εμείς επιτρέπουμε από μοναξιά. Τι ξέρετε δηλαδή, τι θέλετε να πείτε. Δεν χρειάζεται να γίνει τώρα. Ξέρουμε τι θα πει άμα το ρίχνεις άλλοι σεσμένοι στο κέντημα. Καλά, πάψτε τώρα. Σε έπιασε πάλι, σε έπιασε. Σοπάνι, δεν σε ακούτε και οι άντρες. Καλή ρομάζω, κύριε Ορδάνη. Πιάστε. Δεν μου λες, κύριε Ανετό. Σκόνη που έχει αυτή όλο βαλίτσα. Εμείς στην Αγγλία δεν έχουμε καθόλου σκόνη. Και δεν μου λες, μου ευκολύθηκες λεφτά για το ταξίδι. Σήκωσα 4 φοράσεις. Δεν είχατε κάτι λίγα, θα σου πληρώσω και από τα νύχια. Νύχια. Το δωματίο ματάκι. Ποιο δωματίο. Αφού με εδώ δεν σε χαρώ, έχω την κανένα άλλο. Τι σου λέγα, δεν σου λέγα ότι από στο τέλος θα κάνει του κεφαλιού της χωρίς να ρωτήσει κανένα. Να τα, δεν θα κάνουνε, θα κάνω και θα παρακάνω. Δικό μου είναι το δωμάτιο και το επινοικιάζω. Όχι θέλω το κάνω. Το δικό μου δωμάτιο το δεν το δικό σας. Είσαι ανέχτη. Εδώ είμαστε σαν μια οικογένεια και πάμε να κουβαλήσουμε μια ξένα εδώ μέσα. Καλά σου λέει. Ξέρουμε εμείς που το μάθημα χάμε, δεν είναι γυναίκα, άντρας είναι. Άντρας! Ένα παλικάρι, χαρά Θεού. Με ένα μαλλί, παπαπαπαπαήμαρτο. Τώρα που θα έρθω άνθρωπος μου θα σου πω. Σαν να τρέχεσαι σε και γυναίκα. Πώς θα μας κουβαλείτε σαν να ψένω τον άνθρωπο με καλή γυναίκα σε χωρίσι. Δεν μου λες, άντρα δεν σου πει. Τα ακούς, αλλά θα φωνάξεις αστυνομία. Και εσύ που λέει αστυνομία καλέ, κανένα στεριό θα βάλω στο δωμάτιο ή κανένα λατρέμπο με την αστυνομία. Άλλος. Και αν τον εντρέπεσαι, μην του το δείχνεις. Και πια θα ψώνεις πολύ. Να, άκους εκεί. Το θέλεις πάλι το θέλει. Καλή δουλειά σου. Δεν θα μου πάλι να συγκεκριμένες. Δουλειά σου. Δεν σου κάνει η ρομάντσα.
μεταξύ τους γάτους. Ίσως δεν είναι γάτοι του κόσμου, Πήγε. Δεν πάμε να Αυτά, ο γιος σου πήγαινε από εκεί, μπορεί να την ανάψει, έτσι έφυγε και το παιδί της μάνας σου. Εσύ πάλι, πού το του και όχι το είδες. Αυτό πες παιδιά, εδώ είμαστε τώρα γυναίκες. Πώς θα μας κουβαλήσει έναν ξένο, έναν εργένη. καλά, θα τους το πω. Με νοιάζει το καημένο, έκτακτο είναι. Μ' αρέσει το καλό σου. Είσαι gentleman. Είμαι ο κερατάς, είμαι. Τρεις μέρες συνάπτωσε τη στιγμή. Εχθές την επάρκεια του ξύλου. Σήμερα τις αγόρασε μπιζού. Μέγασε κύριε. Με τρόμαξε. Τι έχεις, τι να πω, πάλι η καρδιά σου. Καλά συνδυαστικά. Λύπησες και δεν δουλεύει πια καλά. Γι' αυτό το βλογημένο παιδί με τα παιχνίδια του δεν έβαλε κουκιά στο στόμα του όλο το απόγευμα. Κάτσε να μας ξεκουραστείς. Δεν είναι τίποτα, πέρα. Ιωακήμ! Ιωακήμ! Κύριε Ορφάνη, η γυναίκα σου δεν είναι καλά. Έπρεπε να βλέπεις την άτα της. Ναι, μα τώρα η γυναίκα είναι άρρωστη. Άτα της, ήλαινε και στα μαλλιά της, τα μάτια της ουρανόλικε. Τώρα τι γίνεται, θα μείνει στον τόπο καμιά ώρα. Καλά, καλά. Λάβη, Βούλα, σας φέρνω καφεδάκια, νύχτε. Έλα μέσα, έχουμε και γλυκά. Γίνανε πάλι τάξη, μη σκότω. Η Μαρτών κύριε, τι συνέβη σένα. Πώς θα είναι ένας ξένος άντρας εδώ μέσα. Μέρα νύχτα. Παπα. Άδειξε λιγάκι. Γιατί δεν έχει βράσει κόμμα στις όρτες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι μικρά πόδια που έχει. Τριβγείς. Και το χωρώνεις αυτό το κομμάτι. Έτσι που τάζω με την όνομα σαν. Τι ώρα να είναι. Πρέπει να λυθώ. Ευχαριστώ. Καλά το πράγμα. Ιωακήμ! Ιωακήμ! Μη σου γε μου! Μια κυρία είναι εδώ μέσα. Ναι, εδώ. Ευχαριστώ. Και πού να είσαι. Εδώ είναι η λύπη. Γιάννη, μέσα στις βούλες. Πώς. Ιωακήμ! Ιωακήμ! Σπέρα, Καλησπέρα. κάτσε. Τι απάνω μένεις εσύ. Καλοκαίρια βράδυ μένω εγώ. Αλλά δεν έχεις εκεί πάνω. Πιούνο κρασάκι μου θυμάμαι, το μου και κοιμάμαι. Δεν μπορώ πια εκεί κάτω. Καρδιά μου αρρώστησε, τα ήλδισε. Δεν έχεις κι άδικο. Να πρέπει όμως να βάλεις και μια πέτα από πάνω. Απάνω μου, Καμιά φορά που στο βρέχει συνήθεια. καλή βροχή. Άμα βρέχει, εγώ ανοίγω στόμα την πιο άλλη. 3 φορές έμενα πέρα τη στέγη. Ουρανός, καλύτερη στέγη. Σαν καλά, δεν λες. Κάνεις καλή δουλειά. Τραγικός. Τραγική, καλή κούραση πολύ. Δεν είναι πόσο μάλλον Δεν έχει κούραση να σκεφτεί δουλειά. αποκλείεται. Όσοι άνθρωποι Πήγαινε να κοιτάξει και κουράζονται, μια δουλειά σου. καλή Όσοι που δεν πατάπια Εγώ δουλεύω εσύ. μου κάμε όρκο, πως δεν θα χαρτοπαίξει ποτέ πια, ποτέ. Καλησπέρα. Για σένα μιλούσαμε, σε γυρεύουμε, καλά που ήρθες. Τελείωσε λίγο όπως βλέπεις. Ζέστη. Στέλνω καλά που ήρθες. Τι σημαίνει. Η γριά θα είναι νικάρη. Τι σου νικάει. Ό,τι και να είναι, δεν είχαμε συμφωνήσει να μην μας κουβαλήσει ένα ξένο εδώ μέσα. Έλα σε σένα. Θα το κοπήσω εγώ αυτό. Το κουβάλισε κιόλας, μέσα είναι. Μην ανησυχείτε. Αυτό το ζήτημα το λαμβάνω εγώ. Αν και είχαμε συμφωνήσει, να μην την αφήσουμε πάλι να μας κάνει άνω κάτω. Η Βούλα και ο Πάπης σημασία δεν δώσανε. Σε αυτό το ζήτημα, εγώ τουλάχιστον είμαι ανέμετος. Μέχρι σημείο που αν ανάγκη θα φερθώ και σκληρά. Τι έγινε εδώ, πού πήγες. Στη θεία μου, πες μου, τι έγινε. Θα σου πω, μέσα πλέον την ανησυχία μας. Για να δούμε πώς θα βρει, τι θα απογίνει. Πότε θα μου πεις, ανυπομονώ. Άσε με τε, ξέρεις πως μια αυτή τη στιγμή μου φαίνεται πως θα πάρει ο διάολος και τη βριά και τον Ικάρη της. Ευτυχώς που υπάρχει ένας άντρας σαν και σένα εδώ. Αυτό δεν θα το επιτρέψω ποτέ. Εδώ είσαι, μετά είναι λίγο το κοσάρι. Σε μένα μιλάς. Σε σένα, άντε μπράβο, δώσ' μου λίγο κοσάρι. Πρώτα απ' όλα, πρόσεχε πως μου μιλάς. Ποιο είναι κοσάρι, ποιος είναι αυτός. Όχι στο σπίτι μου. Κόψω, πάμε να διώξω ρε. Κάτα χέρια σου. Φέρ' το κοσάρι, φέρ' το κοσάρι. Τι έγινε Στέλλα, τι έγινε. Ναι, βλέπεις, βρήκαμε κάτω στο τραπέζι 3 ματιά. 2 τόνες και 1 νόσο. Κακοείδες όλα, κακοείδες.
Εγώ χάζω λιχνάρι. Ναι, θυμάμαι που το δίγουσα και το έκανα τόσο δάχτυλα. Αστεία. Πού να πέσει. Εκεί θα καθόμαστε, δεν το χρειάζομαι. Γιάννης, Είναι. έλα σου μιλήσω. Έλα, θέλω να σου μιλήσω. Σ' ακούω. Ξέρεις τι είναι? Άκου σου πω. Άνθρωπος ξαπλώνει, ξεκουράζεται, κλείνει μάτι. Πες Θεός, παίρνει μαύρη γόνα καρδί και πάει ζωρανό. Κοιτάζει από κάτω. Όχι καλωρία. Πίσα, σκοτάζει. Παίρνει καρδίτσα, το κουτσούκου τρυπάει από εκεί, χιλιάδες τρυπάει. Φίλος πεγγίζει από κάτω. Άστα αργιά μου. Άνθρωπος βλέπει και έτσι. Θεός απάνω λέει. Ξαπλώνει, ξεκουράζεται, κλείνει μάτια. Μέσα μυαλό του, άστρα όνειρα, καλά γίνονται. Γιάννης, πατέρας σου. Αυτό είναι άστρο. Έχεις πάει ποτέ στον υπόδρομο? Για χώρο αντομέξεις. Δεν έχεις δίκιο. Εξαρτάται από τα μονοσικά. Λοιπόν, πάνω στο χειμώνα, ότι αν γινόταν να θάψουν τον Ιορδάνη και πάνω να τον κάνει, θα την πιάχνουν. Έτσι που είναι στο υπόδρομο. Είναι ζήτημα προγνωστικών. Έχεις την πληροφορία σου. Είσαι κερδισμένος. Δεν τις έχεις. Είσαι πρόβλημα της παγίνου. Πολλά λες. Σου εξηγώ. Ο Ιορδάνης είναι ο πρώτος φαραώ που γνώρισε από τους Τουρκούς. Και ο φαραώ είχε την τόξα του. Τον τάπο τους, τον κοιμάσαι από παιδιά και ξενιάζει. Που έχουμε στην Αθήνα και πυραμίδες. Από όλα. Την περασμένη Κυριακή, ο κορέας ο Ρωματάς, με ένα κατοζάρι και δες 3.500. Εγώ του πω μόνο τάρι. Μπράβο σου. Δεν έχω εσύ. Ούτε μια στρατήρα δεν έχεις. Και εγώ είμαι γεμάτος. Γεια σου. Και τώρα το ξέρω το μαγαζί και έφυγε. Το μαγαζί. Το δεύτερο. Το πρώτο. Πού να το προλάβεις. Εκείνο το έχω η κατοχή. Ενώ και το δεύτερο. Μπορεί να ήταν όλο μια πόρτα στην οδό του μας, αλλά είχε έρθει φορά που είχα μέσα και 200.000 σαν χώρα. Έτσι τώρα, εκείνο το έφαγε τουρισμός. Έπρεπε να καθαρίσω και τον άνθρωπο. Είμαι σκάλης, πήγε από τον ήλιο. Πώς είναι πήγες για πάνω σήμερα, εσύ πας κάτι Κυριακή. Θα στο τετραδέ. Το αυτοκίνητο το έχουμε στο συνεργείο. Πότε θα έρθετε? Δεν το σταματάτε πια από το βιολί. Εγώ πρώτη φορά ρωτάω. Έχει λεφτά τώρα, έχει πολλά. Έτσι πρέπει. Εγώ έτσι. Και τα έχει πιάσει. Δεν είσαι σώμα αυτές που είσαι αντιλικότητα. Είναι ολόκληρο ένα κοστάκι. Δεν έχει πια. Αυτό. Από εκεί. Μία. Και μπορεί να πιάσει. Είναι ξεκολλήσα τα σαρακούτσα με ένα σκουτάκια. Αχ, να μην είχα κι εγώ. Ήταν μέσα στο κουτάκι σου. Έτσι στράτω. Έτσι και πολύ το κοστό, ξέρεις. Ψεύτη. Άκου, τρέπεται, κατάλαβες. Αυτός ο άντρας, έτσι μου λέει. Τι άντρας μου είναι αυτό. Σου ρίχνει μια ματιά και είναι τη σκλάβα του. Σκλάβα που να πλένει στα πόδια του και θα σφυγγίσουν τα μαλλιά σου. Επιλέξε αυτά μου. Για μάθησε τη γλώσσα σου πάλι ψεύταρε. Σαν πολύ θάρρος πήρες. Θέλεις πως αυτό σου πάει πίσω, να είχα λεφτά, να χτίσω μια σπριβίλα από κοράλι, να τη βάλω μέσα. Έτσι μου λέει για σένα. Αυτός μου άρεσε. Αυτές έκαναν παπαδιά. Πολλά λες πάλι. Καλά. Πού πάνε, τι έκανα. Έτσι, τι θέλω. Γιατί το δάνεισες πάλι. Πολύ πρωτοπός τώρα, Σε είδα. τα βλές, δεν του δάνεις, έχει μάθει πια. Μου έχεις υποσχεθεί πως δεν θα το ξανακώ. Είναι λοιπόν, που του δάνεισες είναι 3 χειρότερο. Γιατί, αφού νομίζει ότι κάποτε θα κερδίσει, ψέματα λες. Δεν τον δανείζεις γιατί τον λυπάσαι, αλλά και να τον ξεφορτώνεις από εδώ, να τον διώχνεις. Ό,τι θέλεις λες. Δεν πρέπει να τον ταπεινώνεις έτσι, ακούς, δεν πρέπει. Μπορώ θέλεις να τον ακούω να τον τσουρίσει τα ποδάρια του για ένα πενηντάρι. Να πεθάνει. Αυτό είναι να πεθάνει. Μα μην τον ταπεινώνεις έτσι. Είναι ντροπή σου. Είναι πολυανθρωπιά σου. Πού τώρα σου είναι ταπεινό. Τι νιώθεις κάθε φορά που βάζεις το χέρι στην τσέπη. Θα ρίξεις πως δεν μαντεύω τι νιώθεις και τι θα μουρμουράς από μέσα σου. Θες να κάνω. Σταμάτα να τον πληρώνεις. Να τι θέλει. Είναι σαν να πληρώνεις για μένα. Τι λες εκεί τρελάθηκες. Δεν πρέπει να τον ταπεινώνεις έτσι. Ακούς, δεν πρέπει.
Σας βλέπω εκεί έξω να κάνετε παρέα και με φύγει η ντροπή. Θέλω να πεθάνω. Είναι ο άντρας. Δεν πρέπει να τον ταπεινώνεις έτσι. Ποιος είσαι εσύ? Ποτέ δεν τον ταπείνωσα. Ποτέ. Του φέρνω όσο μπορώ πιο καλά. Ίσα ίσα μου άρεσε που νομίζει πως το δανείσω από εκτίμηση. Πολύ του νόμου μου τραγουδά, πως είναι ο καλύτερος του φίλος. Και εσύ μπορείς, αντέχεις να τον ακούς να σου τα λέει. Πώς τα λέει? Και δεν νιώθεις ντροπή. Εκείνος μας έχει για φίλο. Εμένα να με έχει για... Και εμείς οι δύο. Ησύχασε. Δεν έχει καταλάβει τίποτα. Θέλω να φύγεις από εδώ μέσα. Γιατί δεν φεύγεις? Από εδώ μέσα μόνο μαζί θα φύγουμε. Είναι καλός. Είναι ο πιο καλός άνθρωπος του κόσμου. Καλός. Πού είναι η καλοσύνη του? Ένας χαρτοπαίκτης, ένας ελέμης είναι. Να τι είναι. Και δεν θα σε αφήσω να πας χαμένη, ακούς. Δεν θα σε αφήσω μακάρι και χρυσή να το σκοτώσω. Τι καλά που ήμουνα πριν έρθεις. Αν δεν ερχόμουν θα μείνεις εδώ σου να πεθάνεις. Ας πέθανα. Καλύτερα παρά που ήρθες έτσι που ήρθες. Και εγώ ήμουνα καλύτερα, έτσι σου. Έχεις κάνει άλλο άνθρωπο. Που είχαν οι δρόμοι και οι παρέες. 9 ήμουν. Οι γυναίκες, 5 δεν έχουν. Κάθε νύχτα ήμουνα με άλλη. Και τώρα σκέφτηκα εδώ μέσα και περιμένω με τις ώρες να αλλάξω μια κρυφτή ματιά. Δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Μου βάλες άλλο εδώ μέσα. Πού πάει? Στο καφετείο, στον υπόδρομο και έχει θεοσέφερα. Καλά μεσάνυχτα λογάριζες να γυρίσει. Πάμε. Όλγα. Χθες πήγα εκεί και έκατσα μόνος μου για τις ώρες. Να τον εμπότσα να τον δίνω. Να τον ετοιμάρει, να τον μαζέψω με τόπο, έτσι συλλογιό μου. Πάω να τη δω. Πήγω πρωί σου πίσω. Ναι, το παιδιό το ταξίδι πάει. Κοίτα να πάει. Κύριε Ορδάνη, να συγγνώ. Θα τους σκοτώσω. Έλα, Και σου κάνετε για πώς το λένε. Αν το σκοτώσω, θα τους σκοτώσω. Να κάτσεις φρόνημα. Αυτές είναι δουλειές της αστυνομίας. Αυτή είναι δική μου δουλειά, όσο δεν ήταν ποτέ καμιά άλλη. Πάπη, έλα μου πεις που κάνετε. Δεν ξέρω που κάθεται. Ήξερα. Πού τον έβρισκες? Στο καφενείο Αλεξάνδρου. Το όνομά του? Τι να το κάνεις. Σαν πως μου έδωσε το αληθινό. Πες μου αυτό που σου έδωσε, ας είναι και ψεύτικο. Άστα αυτά τώρα. Είσαι εσύ για τέτοια. Γιατί δεν είμαι, πώς σου πέρασε δηλαδή η ιδέα ότι δεν είμαι. Τώρα θα δεις πως είμαι και παρέα μου μάλιστα. Πάπη, για όλες τις Παναγίες, τι μου κάθεσαι εκεί, για να μου τον δείξω το κακό σου στον τόπο. Γελάτε, με αστείωσε, με ρεζίλησε. Άστονε, δεν τον βλέπεις, είναι μεσοκαταμένο. Καλά σου λέει. Αν δεν ρίξει λίγο νερό να φτιάχνουμε το c***ος και τον εκαρφώνεις. Πού να τρέξεις νυχτιάτικα. Τρέχει. Άντε, ελάτε να βολευτείτε σε μένα. Μόνο σιζόνια καθαρά δεν έχω εγώ. Να βάλω τα πατάτια. Να έρθουνε πρώτοι να ξεκουραστούν. Να σου δώσω μια ρόμπα να αλλάξει. Δώσε μου εμένα. Άστα, θα την πάω εγώ. Ήρθα στην Περαία και σας γύρευα. Είχα και λουκούμια. Άρα, στέλνω. Πήγα και στον Κυριάκο. Είναι έτσι με σπουτάτες. Μη στέλνω, τι τώρα. Και τι τσακώνεστε? Μη στέλνω, δεν είναι όρια μουσταρίες. Δεν μου λες, αυτός αρρώσει πώς είναι. Πού τον βρήκες? Εσύ πώς τον βρήκα. Πού θες να ξέρω? Εσύ μια φορά τον έχεις χάσει, έτσι δεν είναι. Τον έχεις χάσει. Όταν λες πάλι... Είμαι παπατάς, είμαι λογάς, είμαι στα κλαμάρας. Δικαίωμά μου. Αν εσύ άνεσαι να μου πεις που δεν έχεις χάσει. Δεν θυμάμαι. Μπορεί ποτέ τον άπεσε κάτω από το χαρτί της πεταθήκης μέσα στην κουζίνα μας. Εκεί τον βρήκες? Ναι, κάτω από τα πιατά και τα ποτήρια. Πώς διάολο! Αυτό να ρωτιέμαι κι εγώ. Πώς διάολο. Άκου εδώ δεν μ' αρέσει η Να σου πω Ματία μου, δεν έχεις ούτε και εμένα να μ' άρεσε. τότε θέλω να βρω και σόφελ. Πρώτα θα μάθω πώς βρέθηκε ο σταυρός μέσα στο σπίτι μου και ύστερα θα σου δώσω τον τρόπο μου. Όλγα, πώς βρέθηκε ο σταυρός, πες μου Όλγα, πώς βρέθηκε εκεί. Δεν ξέρω. Σου τον έδωσε έτσι δεν είναι, σου τον χάρισε, εκεί στο βουλιαγμένο τον έδωσε, επειδή πήγατε να τελειούς στα θάλασσα, στα πέφκα Άσε με. Λέει το Όλγα, να ξέρω, πες τα. Άσε με, μη. Σε παρακαλώ. Αχ, τι θα κάνετε μου. Στέλιο, άκουσέ με. Το καλό που σου θέλω να την αγγίζεις. Δεν ξέρω πόσο να φωνάξει. Σέβομαι την πόρτα σου, ακούς. Μα αν σηκώσεις χέρι πάνω της, κάνει προσευχή σου καλύτερα. Άκουσες, ρεζίλη, τρακατόρε.
Τελειώνει και εσύ με τα πιατικά σου μηνάσου μέσα και στα κάνω λίγο. Ακούς! Πάτα, έτσι δεν θα ξαναπληρώσεις. Γυναίκες, το φελέγγι σας μέσα. Σαν ότι είναι τόσο πολλά. Έχουμε δει και χειρότερα. Γιώργα, κατέβα πια από εκεί πάνω. Γιατί πια το βαμμένο τέρπι. Δεν μου κάνει πια καρδιά να φύγω. Ώρες μου έρχεται να βγω στον δρόμο και να μπήξω τις φωνές. Ο γέρος μου ήταν στρατιώτης από τα 10 ως τα 20. Στα 40 μου έχασα έναν αδερφό. Και εγώ ό,τι μου είπανε το έκανα. Γιατί να φύγω. Εδώ είναι ο τόπος μου. Εδώ πρέπει να βρω ψωμί, σπίτι, δουλειά. Εδώ τα θέλω. Εδώ. Αυτό δεν μας πω εγώ. Μα δεν ξέρω πώς θα το πάρω. Τι θα πει πώς θα το πάρω. Είναι ο τόπος μας, ποια δεν είναι. Είναι μεγαλείο ο τόπος. Μα άμα καθένας να στρίβει την πέτρα πίσω του και φεύγει, τι θα γίνει. Όμως εδώ τι μπορεί να γίνει. Δεν είναι το πιο δύσκολο απ' όλα. Εδώ ο άνθρωπος κοντεύει να φτάσει στο φεγγάρι. Χαίρομαι που θα μείνουμε κοντά. Κι εγώ. Αν δεν πάμε μέσα να βάλουμε ένα χεράκι, οι γυναίκες θα το ψηρίζουν έως το βράδυ. Η Βούλα και ο Μπάμπης θα είναι πάλι γείτονες. Τι σκοτήσει που θα φύγουνε. Θα βολευτούμε και εκεί. Μπορεί και καλύτερα. Άντε, έλα κάτω. Εγώ ο ίδιος με τα ίδια μου τα χέρια θα σου φτιάξω ό,τι θες. Ό,τι θες. Δεν θέλω. Εγώ σ' αγαπώ. Ο δικός μου ο γέρος. Δεν ζει. Αν ζούσε και μου έλεγε να του φτιάξω μια γονίτσα, εγώ θα σκεφτώ να του φτιάξω. Και θα τη φτιάξω για σένα. Δεν είναι το ίδιο. Θα μας διώξουνε και από εκεί πάντως. Θα δεις, θα μας διώξουνε. Μην είσαι ζώρικος. Εδώ τόσοι άνθρωποι στάζουν να λαζούν πετραχίλια. Θα μας διώξουνε πάλι πάντως. Θα δεις, θα μας διώξουνε. Κρασί σου λέμε, μεζέ σου λέμε, ντροπή να σε παρακαλάμε τόσοι άνθρωποι. Σε βλέπουνε και τα κορίτσια. Άντε λοιπόν πιάσουν και διαόλοι μου. Αφήστε τον. Είναι πατέρας μου. Σας απαγορεύω. Μη, πάρει. Δεν θέλω να το κάνω. Αυτό ήταν. Ο κύριος Δάνης είναι εντάξει άνθρωπος. Άσε με με το καρότσι. Εγώ πάντως. Άντε, πάμε. Αν κάνετε κύριο Ορδόνη αρχηγέ και να δεις εγώ τι θα σου φτιάξω. Τι με έφτασε τώρα, μου έρχεται να τραγουδήσω. Είμαι το Θεέ μου, εκδρομή πηγαίνουμε. Έχουμε σχέδιο εγώ και μόνο. Έτσι πάμε. Όλα θα φτιάξουν. Θα δείτε, εγώ άλλοι κοντεύουν να πάνε στο φεγγάρι, όλα θα φτιάξουν. Παναγιά μου, φεύγουμε. Ο πιο καλός λείπει. Αν ήταν εδώ θα βλέπατε γλέντι. Άρα στέλνω. Βουλάτε λοιπόν, τι χάσκεις. Έρχομαι. Εκείνο το γιάκι. Εκεί. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Καθήκον. Μυστήρια άνθρωποι μένουν σε τούτο. Α, δεν βαριές. Παντού τα ίδια. Τώρα, τι του πήγε του Γιώργου και δεν ήθελε να κατέβει. Ποιος ξέρει. 2 και 4, εγώ φεύγω. Εντάξει. Και όπως είπα, καλή ώρα. Καλή ώρα.
Σοφία με κάνει κοράλι, από το τέλος με πήγε σε ρωτή. Η Σοφία με κάνει κοράλι,
στους ώμους παλιά τραγούδια για να θυμηθούμε ονόματα και βλέμματα και δρόμους. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια που θυμάσαι και θυμάμαι. Τίποτα δεν χάθηκε ακόμα όσο ζούμε και πονάμε. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια, μόνο τρόπο να κοιτάμε. Καν αλλάξαν οι φίλοι μας λιγάκι, αλλάξαμε κι εμείς με τη σειρά μας. Χαθήκαμε μια νύχτα στο Παγκράτη, αλλά βλεπόμαστε στα όνειρά μας. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια που θυμάσαι και θυμάμαι. Τίποτα δεν χάθηκε ακόμα όσο ζούμε και πονάμε. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια, μόνο τρόπο να κοιτάμε. Μπούχτισα εδώ. Γι' αυτό λέω να φύγω, μωράκι μου. Να πάω σε ένα εξωτικό νησί, μακριά από το άγχος της πόλης. Εσύ δεν έχεις να κάνεις τίποτα άλλο παρά να μάθεις αυτό το σκοπό. Όλα τα άλλα άστα σε μένα. Πουλά τα μάξι και το ψυγείο, δώσε το σκύλο. Κλείσε το σπίτι και το γραφείο, ξεχνά τα όλα. Έχω μαρκάρει στο χάρτη καιρό ένα νησί πονηρό. Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες, πάμε για τρέλες. Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες, πάμε για τρέλες. Με ξενερώνεις με δεξιώσεις και εμφανίσεις κοινωνικές. Όλο με μπλέκεις σε συγκεντρώσεις και συζητήσεις πολιτικές. Ένα παράδεισο πάνω στη γη βρήκα να πάμε μαζί. Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες, πάμε για τρέλες. Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες, πάμε για τρέλες. Έλα πάμε!
εβδομάδες